Ανάποδα! Ανάποδα τα ξύλα κι εγώ! Γι' αυτό κοιμώνται στο ίδιο κρεβάτι. Ο Νίκος δεν έχει τόσο μεγάλο που μπορεί να το γαμίσει ανάποδα. Δεν μπορεί να γαμίσει ανάποδα. Γι' αυτό κοιμάται στο ίδιο κρεβάτι με το κάμιο. Το ξέρω. Το ξέρα. Αλλά ο Νίκος είναι κακό παιδί. Γιατί? Είναι. Σε ρωτάω αν είναι κακό παιδί ο Νίκος. Και σου απαντώ είναι. Τότε... Είναι πούστη! Είναι πούστης. Ανάποδα. Ανάποδα. Γαμιέται ανάποδα. Το ξέρουμε. Το ξέρουμε εμείς αφού είμαστε έξυπνοι. Εγώ έχω τσιγάρο στην τσέπη μου, θα το βγάλω. Θα καπνίσω τσιγάρο. Βρωμάω τσιγάρο. Ανάποδα. Ανάποδα γαμιέται ανάποδα. Το ξέρω, θα βγάλω τσιγάρο, θα το καπνίσω τώρα. Να βγάλουμε κι εμείς αφού θέλω να καπνίσω κι εγώ. Εντάξει, σταματάω το